Έναν αγώνα πάνω στις αξίες που πρέσβευε ο Μανούσος Βολουδάκης για την πρόπτικη και την ανάπτυξη των Χανίων, δίνει η σύζυγος του αείμνηστου βουλευτή, δικηγόρο Σέβια Μανατίδου, που μετά από πρόταση του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη κατέρχεται ως υποψήφια βουλευτή στα Χανιά. Από το πολιτικό γραφείο μέσα στο οποίο έζησε τις εκλογικές αναμετρήσεις του σύζυγου της, σήμερα μιλά για την απόφασή της να πολιτευτεί. Τα παιδιά ειδικά ήθελαν να το κάνω, γιατί ξέρετε, τα παιδιά θέλουν να βλέπουν στο ονιό που τους έχει μείνει σε εμένα έναν άνθρωπο δυνατό για να αντλούν και αυτά δύναμη. Οπότε δεν είχα περιθώριο. Και επίσης είμαι σίγουρη ότι ήταν κάτι που θα ήθελε και ο ίδιος. Με όπλο την αισιοδοξία του σύζυγου της, με τον οποίο πορεύτηκαν μαζί επί 20 χρόνια και περνώντας τα 3 ανήλικα παιδιά της και σε κάθε άνθρωπο που δοκιμάζεται, το μήνυμα πως η ζωή συνεχίζεται, η Σέβια Μανατίδου Βολουδάκη συμμετέχει ενεργά στην προεκλογική εκστρατεία της Νέας Δημοκρατίας. Ένας γονιός δεν έχει επιλογή. Δεν είναι θέμα επιλογής να κάτσεις, να κρυφτείς, να βουτυχτείς στη θλίψη και στον πόνο και να μην αγωνιστείς. Αυτό είναι η εύκολη οδός, είναι ο εύκολος δρόμος. Να πεις ότι εγώ τώρα είμαι πάρα πολύ στενοχωρημένος και ανήμπορος, ανίκανος να ασχοληθώ με οτιδήποτε άλλο. Πρέπει να δώσεις το παράδειγμα στα παιδιά και πρέπει να δώσεις και το παράδειγμα σε όποιον περνά κάτι ίδιο ή παρόμοιο. Μιλώντας στην Κρήτη TV, η υποψήφια βουλευτής αναφέρθηκε πολλές φορές στον Μανούσο Βολουδάκη και στην αγάπη του για τα Χανιά. Με φόντο τις κάλπες της 21ης Μαΐου μίλησε για την ανάγκη κάθε πολίτη να υπάρξει πρόοδο στην ελληνική κοινωνία που τα τελευταία χρόνια έχει δεχτεί αλλεπάλληλα πλήγματα. Ο κόσμος λοιπόν έχει επηρεαστεί πάρα πολύ από όλα αυτά και θέλει λύσεις άμεσα. Δεν θέλει πια να ακούει μεγάλα λόγια. Θέλει να δει την αλλαγή στην καθημερινότητά του. Η υποψήφια βουλευτής Χανίων, Σέβια Μανατίδου Βολουδάκη, τόνισε πως πρώτη προτεραιότητα πρέπει να είναι η ολοκλήρωση του βόρειου οδικού άξονα Κρήτης, ενώ χαρακτήρισε κρίσιμη την στήριξη της αγροτικής παραγωγής. Να ενισχυθούν με προγράμματα νέοι αγρότες, βιολογικές καλλιέργειες, καλλιέργειες οι οποίες γίνονται στο νομό. Έχουμε, ξέρετε, το ελαιόλαδο που είναι εξαιρετικό και δεν υπάρχει η πιστοποίηση και η τυποποίηση που πρέπει ώστε να αναγνωρίζεται ως αυτό που είναι. Για τον υπερτουρισμό, η κυρία Μανατίδου Βολουδάκη προτείνει μέτρα για την βιώσιμη ανάπτυξη και την προστασία του περιβάλλοντος, ενώ θεωρεί επιτακτική την εξασφάλιση λύσης για το οξύ στεγαστικό πρόβλημα στον νομοχανίων λόγω κυριαρχίας της βραχυχρόνιας μίσθωσης.